καμιά σβούρα. Για να δούμε. Κολόνες. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Βλέπετε ένα BMW Mi 3. Τώρα δείξε και το κάρτο που έδειξα, τώρα δείξαμε και εμένα λίγο εδώ. Και αρχίζει ένα πανηγύρι εδώ πέρα από τη θέση του οδηγού. Ο κύριος Στάδης. 1300. Με την ευχή μου. 1100 είναι φιλαθός. Ντοκουμέντα, ακούμε παρακαλώ, πώς θα δει η οδήγηση? Νομίζω ότι μου λείπουν γύρω στα 150 άλογα ακόμα. Ακόμα θέλεις? Γιατί ρε φιλαράκο, δεν αντέχει αυτή, δηλαδή τι? Σε ένα τετράμινο κάνουμε μια επέμβαση. Και σήμερα είναι 27-28. Σήμερα είναι Μάιος πες, Ιούνιο, Αύγουστο, από Σεπτέμβρη είμαστε συνεργείο, πρώτα Θεός. Κομπλέ και τέτοια. Σου εύχομαι το καλύτερο παλικάρι μου και υπομονή με το αμάξι. Ευχαριστώ πολύ. Δείξτε μια επίοικια, σε παρακαλώ. Μην το κακομεταχειρίζεις κατά αυτόν τον τρόπο. Ποτέ.